Είναι μια προσπάθεια πολύ καινούργια στο χώρο να κάνουμε μια έκθεση βιωματική. Δηλαδή όλο το περιεχόμενο της έκθεσης αφορά το ψηφιακό κομμάτι και το να αισθανθούμε τα έργα της Φρίντα. Η Φρίντα Κάλο, ο λόγος που έχει τόσο ισχυρή απήχηση μέχρι και σήμερα είναι φυσικά γιατί είναι μια γυναίκα πάρα πολύ δυναμική. Είναι μια γυναίκα που άφησε το στίγμα της στον χώρο της τέχνης και στην ιστορία γενικότερα και πως κατάφερε με κάθε τρόπο αυτό να το εκφράσει. Με τα έργα της, με το λόγο της, με την παρουσία της στην κοινότητα, άφησε σίγουρα το στίγμα της. Άρα νομίζω ότι κάθε γυναίκα, κάθε εποχής μπορεί να ταυτιστεί με τη Φρίντα Κάλο και την αγάπη της για ζωή. Νομίζω η ζωή και ο πόνος που ένιωσε γενικά στη ζωή της και που το μετέφερε και στα έργα της ήταν κάτι που μας μετέφερε και με τα έργα της. Όλο το χρώμα και όλο αυτό που αποπνέει η ίδια η Φρίντα Κάλο με τη ζωή και το έργο της αποτυπώθηκε πλήρως σε αυτή την υπέροχη έκθεση. Για μένα το 3D ήταν το καλύτερο. Ναι, πραγματικά εντυπωσιακό. Έχω μια γάτα που τη λέμε Φρίντα, γιατί έχει μια ελιά εδώ και πιο πάνω. Αλλά να ξέρεις, μου λέει, εμάς επειδή έρχονται και τα λένε στη μαμά μου εκεί, επειδή